Το έργο του φυσικού αερίου για τη Λαμία και για τις υπόλοιπες 6 πόλεις της Θεράς Ελλάδας έχει δρομολογηθεί. Έχει διασφαλιστεί χρηματοδότησή του από το 2017, σας είναι γνωστό όλο αυτό. Έχουμε βάλει εμείς τα 22 εκατομμύρια στο τραπέζι και τα υπόλοιπα χρήματα είναι με ίδια κεφάλαια της ίδιας της εταιρείας που το υλοποιεί, της ΔΕΔΑ ΑΕ και της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, όπου έχει εγκριθεί η επένδυση. Τι σημαίνει αυτό σε απλά ελληνικά, με απλά λόγια? Τον επόμενο μήνα, το επόμενο διάστημα, θα βγει ο διαγωνισμός όπου θα ξεκινήσουν να σκάβονται, να βγουν οι ανάδοχοι δηλαδή, για να σκάβονται οι πόλεις μας και να περνάει δίκτυο, να επεκτείνεται εκεί που υπάρχει και εκεί που δεν υπάρχει, να γίνεται από την αρχή το δίκτυο. Αυτό εμείς θεωρούμε ότι θα υπάρχουν ανάδοχοι για τους διαγωνισμούς μέσα στο 19, μέχρι τον Ιούνιο. Η εταιρεία μας λέει ότι νωρίτερα θα το έχει πετύχει αυτό. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι τον Ιούνιο θα έχουν ξεκινήσει αυτά τα έργα σε κάθε περιφερειακή ενότητα. Τώρα που μιλάμε, η Λαμία και η Χαλκίδα. Η Λαμία έχει 17 χιλιόμετρα δικτύου υφιστάμενου, η Χαλκίδα 15 χιλιόμετρα δικτύου. Τώρα λοιπόν που μιλάμε, γίνονται αιτήσεις στο deda.gr, είναι όλα τα συγκεκριμένα έντυπα, αλλά και στην περιφέρεια, στο site της περιφέρειας, γίνονται αιτήσεις. Μέσα σε 20 μέρες περίπου έρχονται οι άνθρωποι της ΔΕΔΑ και υποδεικνύουν τη θέση της εγκατάστασης και προχωράει στη σύνδεση. Σήμερα που μιλάμε, καταρχάς πρέπει να ξέρει ο κόσμος ότι γίνονται συνδέσεις. Στα 17 χιλιόμετρα του δικτύου της Λαμίας που φαίνεται μέσα στο site, το χάρτη, από πού διέρχεται αυτό το δίκτυο, γίνονται συνδέσεις για το φυσικό αέριο. Προφανώς το φυσικό αέριο είναι η πιο πράσινη ενέργεια αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. Το όφελος πέρα από το περιβαλλοντικό είναι και οικονομικό. Είναι πολύ μεγαλύτερο το συμφέρον του να έχεις φυσικό αέριο. Σε μια πολυκατοικία, με βάση τον νόμο, έχεις τη δυνατότητα να γίνεις ανεξάρτητος από τον κεντρικό καυστήρα. Υπάρχει ειδικό πλαίσιο για όλα αυτά που γνωρίζουν άριστα οι μηχανολόγοι της περιοχής μας, που είναι και γνώστες πολύ καλύτερα από εμάς. Μπορεί λοιπόν να υποβάλει αίτηση είτε όλη η πολυκατοικία, κάνοντας μια γενική συνέλευση όπου θα συμφωνήσει το 51%, το 50-1% για να βάλει φυσικό αέριο, είτε ο καθένας μόνος του, για να μπορέσουν να προχωρήσουν στη σύνδεση με το φυσικό αέριο. Μπορούν να το κάνουν είτε με κεντρικό καυστήρα, είτε με δικά τους καυστηράκια στο διαμέρισμά τους, στη μονοκατοικία τους, αναλόγως τι έχουν, και να συνδεθούν άμεσα. Τώρα που μιλάμε, γίνονται συνδέσεις. Αυτό εγώ θέλω να ξέρετε. Σήμερα που μιλάμε, τα νοικοκυριά παίρνουν στο υφιστάμενο δίκτυο, στα 17 χιλιόμετρα της Λαμίας. Το έργο αυτό έχει σχεδιαστεί με τη σύμφωνη γνώμη της περιφέρειας να είναι δυναμικό. Δηλαδή να ξεκινήσει από το 19 και να κατασκευάζεται δίκτυο, και όπου κλείνει το δίκτυο, να μπορούν να δίνονται κατευθείαν συνδέσεις. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, συμφέρει και την εταιρεία, γιατί θα έχει πιο γρήγορα κέρδη, πιο γρήγορα πελάτες. Επομένως, όλη η εξέλιξη των έργων αυτών που θα γίνουν, στη Λαμία δηλαδή θα γίνουν 105 χιλιόμετρα δικτύου. Σε όλα αυτά τα χιλιόμετρα, όταν θα κλείνει το δίκτυο, αυτομάτως θα γίνονται συνδέσεις. Και η κατασκευή ακόμα του δικτύου θα γίνεται με βάση και το ενδιαφέρον που εκδηλώνεται. Οπότε, καλό είναι στην επόμενη φάση, μόλις θα ξεκινήσει η υλοποίηση των έργων, θα ζητήσει η εταιρεία πάλι να εκδηλώσουν ενδιαφέρον αυτοί που ενδιαφέρονται, και αναλόγως με το που υπάρχουν περισσότερες αιτήσεις, θα κατασκευάζεται και πιο γρήγορα.